Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Βαγγέλης Αντωνουσάκης και είμαι εδώ σήμερα για να σας παρουσιάσω το Multimedia Box της MMB. Δεν θέλω να σας κουράσω με πολλά λόγια, πάμε να δούμε στην πράξη τι μπορεί να κάνει. Αυτό εδώ είναι το Android Box που θα συνδέσουμε στο αυτοκίνητό μας. Η σύνδεση γίνεται με ένα καλώδιο Type-C που καταλήγει σε USB και όταν θα συνδεθεί για πρώτη φορά θέλει περίπου 10 με 15 δευτερόλεπτα για να αρχίσει να φορτώνει το περιβάλλον. Για να το κάνουμε. Συνδέθηκε το μποξάκι μας. Το μοναδικό πράγμα που χρειάζεται για να παίξει το Android Box αυτό, το οποίο θέλω να πω ότι είναι αυτόνομο, δηλαδή δεν θα χρειαστεί από εκεί και πέρα να χρησιμοποιήσετε το κινητό σας, είναι να του δώσουμε με κάποιο τρόπο ίντερνετ. Εντάξει, ο καλύτερος τρόπος και ο πιο εύκολος είναι να κάνουμε το κινητό μας hotspot. Αυτό είναι το περιβάλλον που θα σας δείξει όταν ανοίξει. Παρατηρείτε λοιπόν ότι είναι ένα περιβάλλον κινητού τηλεφώνου. Έχει μια αρχική οθόνη η οποία μπορείτε να σύρετε με το δάχτυλό σας, να μπείτε σε ρυθμίσεις, να κάνετε ό,τι θα κάνατε με ένα κινητό τηλέφωνο. Πριν ξεκινήσουμε όμως εμείς να κάνουμε το οτιδήποτε, θα πάμε να βάλουμε το hotspot για να έχει το μποξάκι μας ίντερνετ. Όπως θα παρατηρήσετε πάνω αριστερά υπάρχουν κάποια εικονίδια. Το ένα είναι του GPS, το άλλο είναι του Bluetooth και το άλλο είναι του Wi-Fi που τώρα δεν έχει. Πάμε να του δώσουμε λοιπόν Wi-Fi. Settings, WLAN, βλέπει και την dash κάμερα που έχουμε συνδέσει. Η Samsung είναι η συσκευή μας, πατάμε πάνω. Έχω βάλει ένα τυπικό password. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. OK. Connection. Τώρα αν δείτε πάνω αριστερά υπάρχει αναμένο το Wi-Fi εικονίδιο και έχει δίπλα ένα 4G αν βλέπω καλά. Το Bluetooth μας χρησιμεύει ό,τι έχει να κάνει με το κινητό μας να το συνδέσουμε για να μπορούμε να κάνουμε τις κλήσεις. Το GPS, αν θυμάστε όσοι έχετε δει το unboxing, είναι μια κεραία και ένα μποξάκι που το κρύβουμε κάπου αριστερά στο αυτοκίνητο ή στην κολόνα ή στο πλάι. Εμείς το βάλαμε στο πλάι και το συνδέουμε στην ασφαλιοθήκη για να παίρνει μόνιμα ρεύμα. Τώρα που είναι πράσινο σημαίνει ότι δουλεύει. Δεν χρειάζεται να αγχώνεστε με το αν πώς θα μπει και τι θα γίνει. Είναι πάρα πολύ εύκολο για ένα ηλεκτρολόγο. Θα σας το βάλει σε 5-10 λεπτά. Το κόστος για μένα δεν ήταν μεγάλο, αλλά εξαρτάται και από το που θα πάτε για το πόσο θα σας πάρει. Και από εκεί και πέρα δεν θα ξανασχοληθείτε με το GPS. Το GPS συγχρονίζει αυτόματα με το box. Πηγαίνοντας λίγο πιο κάτω και πατώντας τη γλώσσα, θα παρατηρήσετε ότι έχει κάποιες γλώσσες, δεν έχει ελληνικά, έχει αγγλικά, έχει κινέζικα, ιταλικά, ισπανικά, ρώσικα, έχει διάφορα. Ελληνικά δεν έχει, θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν τα αγγλικά. Τώρα είναι ήδη επιλεγμένη, δεν θα το πατήσω να αλλάξει. Και το μόνο που σας αφήνει εδώ να επιλέξετε είναι 24ωρη ώρα ή 12ωρη και από εκεί και πέρα να φτιάξετε και τη ζώνη ώρας. Αυτά δεν έχει πάρα πολλά πράγματα να κάνετε εδώ. Έχει και κάποια που μπαίνουμε σε ένα άλλο μενού, το οποίο όμως δεν έχει νόημα τώρα να σας το δείξω, δεν θα κερδίσετε κάτι. Το Drive Alert ας πούμε, για να σας ειδοποιεί ότι μιλάτε πάρα πολύ ώρα στο κινητό. Αυτά βασικά είναι, δεν είναι κάτι που θα σας βοηθήσει από τα υπόλοιπα. Πάμε λοιπόν στο box, στην αρχική οθόνη που βλέπετε ανά πάσα ώρα και στιγμή μπορούμε πατώντας αυτό το τετραγωνάκι να γυρνάμε στην αρχική οθόνη. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να γυρίσουμε όσο γίνεται πιο μπροστά. Το πρώτο πράγμα που θα δοκιμάσουμε είναι οι χάρτες. Όσοι από εσάς δεν έχετε GPS στο αυτοκίνητό σας και χρειάζεται συνέχεια να συνδέσετε ή με Android Auto ή με Apple CarPlay, αυτό εδώ θα σας λύσει τα χέρια. Πλέον το μόνο που θα κάνετε
Θα δίνετε ίντερνετ στο μποξάκι και από εκεί και πέρα θα παίζετε από το Android Box. Πατάμε τους χάρτες. Φορτώνει. Δείχνει το σημείο τώρα που είμαστε. Αν του βάλω να μας πάει... Κανονικά θα πρέπει να δουλεύει και η... Ωραία. Να βάλουμε... Μπορούμε να αλλάξουμε και ελληνικά. Πειραιάς. Και start. Και μας δείχνει τη διαδρομή που πρέπει να ακολουθήσουμε για να πάμε στον Πειραιά. Το σημαντικότερο πλεονέκτημα που θα μας δώσει, εκτός από ότι θα γλιτώσουμε να συνδέουμε καλώδια, κινητά κλπ στο αυτοκίνητό μας, είναι ότι με το MMB Box θα έχουμε το περιθώριο, τη δυνατότητα, όπως θέλετε πείτε το, να κατεβάσουμε και άλλα GPS προγράμματα που θα μπορούμε να χρησιμοποιούμε εκτός από τα Google Maps. Κρατήστε το λοιπόν αυτό. Μπορεί κάποιος να αγοράσει, μπορεί κάποιος να κατεβάσει, να έχει και το CG και το iGo και οποιοδήποτε πρόγραμμα νομίζετε ότι μπορεί να σας χρησιμεύσει καλύτερα και να σας εξυπηρετήσει καλύτερα από το Google Maps που σου δίνει το Android Auto μέχρι πρότινος. Θα κλείσω εγώ τη διαδρομή, δεν χρειάζεται να το έχουμε ανοιχτό, και με το τετράγωνο θα πάμε πάλι πίσω για να μπορέσουμε να φτάσουμε στην αρχική οθόνη. Πάμε τώρα να δούμε πώς δουλεύουν οι χάρτες στην πράξη. Για να μπορέσετε να πληκτρολογήσετε ένα μέρος, έχετε δύο επιλογές. Η μία είναι να μπείτε απευθείας από τους χάρτες, να γράψετε τη διεύθυνση. Εγώ έχω γράψει ήδη στάδιο ειρήνης και φιλίας και να πατήσετε Start. Θα ξεκινήσει να σας βγάζει τη διαδρομή. Και η δεύτερη επιλογή που έχετε, θα φύγω από εδώ, να πάμε πίσω. Συνήθως αυτό θα μας χρησιμεύσει πάρα πολύ όταν θέλουμε να πάμε σε κάποιο μαγαζί ή οπουδήποτε αλλού. Να μπούμε στο Chrome, να πληκτρολογήσουμε εκεί Sef, το έχω γράψει ήδη εγώ, και να πατήσουμε στους χάρτες που μας βγάζει. Θα κάνει την ίδια ακριβώς δουλειά. Πάλι θα μας ανοίξει το πρόγραμμα της Google Maps. Πατάμε Start και ξεκινάμε. Το δεύτερο εικονίδιο που έχω βάλει εγώ είναι το YouTube. Πατήσουμε πάνω στο YouTube. Ξέρω ότι είναι ο μεγάλος σκαλμός των περισσότερων να μπορούν να έχουν τη δυνατότητα να δούνε κάποιο τραγούδι, κάποιο βίντεο κλιπ όσο οδηγούν, να ξεφύγουν από τα τετριμμένα του ακούω μουσική στο ραδιόφωνο. Πηγαίνοντας προς τα κάτω θα δείτε έχει εδώ πέρα κάποια που προτείνει το YouTube. Αν βάλω, ας πούμε, θα βάλω για πάρα πολύ λίγο, να δείτε λίγο πώς παίζει και πόσο γρήγορα πηγαίνει. Θα χαμηλώσουμε λίγο τη μουσική. Έχει και τις διαφημίσεις του, αυτές δεν μπορούμε να τις αποφύγουμε. Θα πατήσουμε skip ads για να δείτε πώς παίζει. Ωραία, το προχωράω λίγο πιο μπροστά. Ωραία. Και άλλο, να πέσουμε σε τραγούδι.
Εξίσου σημαντικό και πάρα πολύ χρήσιμο είναι ότι πέραν της κλασικής ροδέλας που έχουμε στο αυτοκίνητό μας ή που μπορεί να έχει ο καθένας για να χειρίζεται το ραδιόφωνο, δουλεύουν κανονικά τα χειριστήρια από το τιμόνι. Τώρα, ας πούμε, αλλάζω τη φωνή από το τιμόνι, από τα χειριστήρια που έχω στο τιμόνι. Μπορείτε να παίξετε αριστερά, δεξιά. Ωραία. Πάμε πίσω. Αν θέλετε να πάτε μία πίσω και να μην πάτε εντελώς πίσω, έχει ένα βελάκι, θα σας το δείξω και αυτό. Δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πάμε στο παρακάτω. Bluetooth phone. Πλέον, ό,τι τηλέφωνα κάνετε ή χειρισμό θα κάνετε, θα είναι με το box. Δεν θα χρησιμοποιείτε το αυτοκίνητό σας. Πατάμε Bluetooth. Αν πατήσουμε dial, θα μπορείτε να πληκτρολογήσετε ένα αριθμό που θέλετε να καλέσετε. OK. Πάμε μία πίσω, ή να μπείτε στις επαφές σας ή να μπείτε στις τελευταίες κλήσεις σας. Το μόνο που πρέπει να κάνετε, βλέπετε εδώ πέρα, εμένα βλέπει τη συσκευή μου, είναι η μία 9 TAF Pro, είναι να συνδέσετε το κινητό σας μέσω Bluetooth στη συσκευή αυτή που έχουμε αγοράσει. Πάμε λοιπόν πίσω, δουλεύει κανονικά, μιλάει κανονικά, δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Το επόμενο που θέλω να σας δείξω, και είναι και αυτό ένα από τα πάρα πολλά που μπορεί να κάνει αυτό το box, είναι ένας player. Έχουμε εδώ πέρα τον X-Player. Μπορεί ο κατασκευαστής να γράφει ότι υποστηρίζει συγκεκριμένες μορφές ήχου και βίντεο, αλλά αυτό δεν έχει να κάνει. Τώρα που έχω κατεβάσει, ας πούμε, αυτό εδώ το player, μπορώ να παίξω και MKV και MP4 και AVI και ό,τι θέλω. Δεν υπάρχει κάποιο θέμα. Για να ξεκινήσει όμως αυτό εδώ να μπορεί ο X-Player να παίξει κάτι, θα πρέπει, μιας και το box από μόνο του δεν το έχω βάλει εγώ κάποιο τραγούδι, κάποια μουσική ή κάποιο βίντεο κλιπ, να συνδέσουμε το στικάκι μας. Το συνδέω στη USB θύρα που έχει και θα περιμένω λίγο. Ας πάμε στην αρχική οθόνη. Βλέπετε, αυτό είναι το κουμπί που σας έλεγα που πάει ένα πίσω. Να περιμένουμε λίγο να φορτώσει το στικάκι. Τώρα λογικά έχει μπει. Θα πάμε πρώτα στο περιβάλλον του USB drive για να σας δείξω. Έχω χωρίσει κάποιους φακέλους, έχω βάλει μουσική και κάποια βίντεο που μπορεί να δούμε, βίντεο κλιπ. Ας ξεκινήσω από τη μουσική. Να το πάω εδώ, μουσική, ωραία. Να μπω μέσα, να βάλω να παίξει λίγο. Πάλι παίζει από τα χειριστήρια του αυτοκινήτου, δεν έχετε θέμα. Και αλλάζεται και τραγούδι με τη ροδέλα κανονικά από το τιμόνι μας. Λειτουργεί και αυτό, μπορούμε να παίζουμε και από εδώ πέρα. Ωραία, παίζει μια χαρά. Και παίζει και στο παρασκήνιο, αν παρατηρήσετε. Το δείχνει εδώ με ωραία γραφικά ότι είναι αυτό εδώ που παίζει το τραγούδι. Θα πατήσουμε λοιπόν pause. Θα πάμε πίσω, να πάμε στα βίντεο. Έχω βάλει κάποια βίντεο clips από YouTube, έχω κατεβάσει κάποια κομμάτια για να δείτε. Π.χ. Ωραία, δεν θα τα αφήσω να παίξει πολλή ώρα, απλά να σας δείξω πώς προχωράει. Ωραία. Πάμε πίσω, βάζουμε άλλο, ένα ελληνικό, άλλο και άλλο ένα, αφού τα βάλαμε που τα βάλαμε, ας βάλουμε άλλο ένα. Αυτό λοιπόν είναι το κομμάτι με τα βίντεο. Πάμε τώρα να δούμε αν μπορούμε να δούμε κάποια ταινία στο αυτοκίνητό μας. Πατάμε ταινίες, έχω κατεβάσει κάποια. Ας βάλουμε αυτό
που είναι ένα high definition που έχω κατεβάσει ένα ΜΚΒ, να δούμε αν μπορεί να το παίξει. Όπως παρατηρείτε, αυτό εδώ το βίντεο δεν το παίζει με το player που έχει το αυτοκίνητο, αλλά μπορείτε να πάσα ώρα και στιγμή αυτό που σας είπα, να κατεβάσετε ένα άλλο player που να παίζει τα πάντα. Είδατε, ΜΚΒ δεν το παίζει, πάμε μία πίσω, πάμε και άλλο πίσω, να πάμε στην αρχική, να πάμε στο next player που σας είπα πριν, που είναι αυτός εδώ, και να βρούμε τις ταινίες, έχουμε και τις διαφημίσεις, close. Λοιπόν, να πάμε στις ταινίες και έχουμε εδώ αυτό που δεν έπαιζε το πρόγραμμα του Android Box, το παίζουμε με τον X-Player. Έτσι δεν έχουμε κανένα θέμα, μπορούμε να δούμε ό,τι τύπο αρχείο θέλετε και παίζει και πάρα πολύ καλά. Το προχωράω λίγο. Ο X-Player έχει αρκετά πλεονεκτήματα, είναι πάρα πολύ καλό πρόγραμμα. Μπορείτε να πάτε εδώ, μειώνει τη φωνή, μειώνει, την αυξάνει. Μπορείτε πηγαίνοντας δεξιά να προχωράτε, εδώ, να μειώσετε τη φωτεινότητα, να την αυξήσετε, να κάνετε ό,τι θέλετε. Ωραία, το είδαμε αυτό, δεν θέλω να κάτσουμε πάρα πολύ ώρα. Για να δοκιμάσω και μια ταινία ολόκληρη με υπότιτλους, για να μπορέσετε να σχηματίσετε άποψη και να δείτε αν και κατά πόσο θα μπορούσατε να παρακολουθήσετε μια ταινία στο αμάξι. Θέλω να πω εδώ ότι αυτό εδώ τα εικονίδια που μπορείτε να πάτε αριστερά-δεξιά δεν σας ενοχλεί. Θα τα βάλω τώρα εγώ λίγο δεξιά για να μπορώ να μετακινήσω την ταινία. Μόλις περάσουν 3-4 δευτερόλεπτα εξαφανίζονται όλα από την οθόνη και μπορείτε να δείτε την ταινία χωρίς να έχει κάποια εικονίδια που θα σας εμποδίζουν. Αφήσω να παίξει και λίγο υπότιτλους για να μπορέσετε να δείτε. Πάμε πάλι πίσω, να πάμε στην αρχική οθόνη, εδώ είναι τα εικονίδια μας. Το box, εκτός όλων των άλλων που κάνει, μας δίνει τη δυνατότητα να συνδέσουμε ένα USB hub και να έχουμε και δύο στικάκια συνδεδεμένα στο Android box μας. Θα το συνδέσω εγώ να δείτε. Ανάποδα, ok. Έχουμε συνδέσει ήδη το hub. Πάμε να δούμε όμως αν διαβάζει και τα δύο USB stick που του έχουμε βάλει μέσα. Θα πάμε δεξιά στην οθόνη, θα βρούμε το More Applications, File Manager και θα παρατηρήσετε ότι έχει και τα δύο στικάκια. Το πρώτο είναι αυτό εδώ, σκανάρει, βρίσκει το περιεχόμενό του, έχει βίντεο, αυτό εδώ είναι με τα MP3 μάλλον, και αν πάμε πίσω στο άλλο στικάκι θα βρείτε ότι έχει τις ταινίες, τα βίντεο κλιπ, οτιδήποτε έχω βάλει. Αν έχετε μία λίστα με τραγούδια, θα βολευτείτε πάρα πολύ με το μπροστινό πάνελ. Θα δείτε τώρα, πατώντας το κουμπί, παίζει, θα χαμηλώσω για να μπορείτε να ακούτε, και με το Next μπορούμε να αλλάζουμε τραγούδι μια χαρά χωρίς να χρειάζεται να μπαίνουμε στο μενού. Πιστεύω τους περισσότερους θα τους βολέψει πάρα πολύ αυτή η συντόμευση που έχει στην αρχική οθόνη. Το σημαντικότερο από όλα όσα έχουμε πει μέχρι τώρα είναι ότι μπορούμε να κατεβάσουμε ό,τι εφαρμογή θέλουμε. Πηγαίνοντας δεξιά θα πάμε στο More Applications, υπάρχει το Google Play, μπορείτε να μπείτε. Τώρα θα μπω να κατεβάσω ένα παιχνίδι για να δούμε μαζί πώς παίζει και αν παίζει. Δεν σας έχω δείξει ακόμα πώς λειτουργεί στα παιχνίδια. Θα έχω κατεβάσει ένα απλό παιχνίδι, το Candy Crush. Θα πάμε εδώ, να το βρούμε, να πατήσουμε να ανοίξει. Είναι το γνωστό παιχνίδι που παίζουν οι περισσότεροι στο Facebook. Δεν σας λέω ότι θα κάτσετε να παίζετε παιχνίδια την ώρα που οδηγείτε, ούτε καν.
αλλά μπορεί σε κάποιο σημείο που θα περιμένετε σε αναμονή να έχετε λίγο ελεύθερο χρόνο και να μπορέσετε να τον αξιοποιήσετε. Παίζει και η μουσική. Να μεταφέρουμε αυτά εδώ, ωραία. Θα την κλείσω εγώ να μην παίζει και θα πατήσουμε να παίξει, να ξεκινήσουμε ένα παιχνίδι να δείτε πώς λειτουργεί. Δεν θα κάτσω εγώ να το τελειώσω, σας δείχνω μόνο λίγο την αρχή. Λειτουργεί μια χαρά και θεωρώ ότι τέτοια παιχνίδια που δεν χρειάζεται πολλαπλή αφή παίζουν μια χαρά. Έχει αρκετά πράγματα, έχω κατεβάσει και εγώ. Μπορείτε να δείτε φωτογραφίες. Έχει εδώ ένα πρόγραμμα που το κατέβασα εγώ, δεν το είχε το box, που λέγεται Gallery και μπορεί και βρίσκει τις φωτογραφίες. Έχω κατεβάσει 7 φωτογραφίες απλά για να τις δείτε. Ένας ελέφαντας, Ζάκυνθος, ένα ωραίο τοπίο στο δάσος, ένα άλλο στη θάλασσα, ένα λιοντάρι, πάλι ένα δάσος, άλλο ένα ωραίο τοπίο. Ωραία, λέει και πόσο είναι η ανάλυση. Μπορείτε να το κάνετε και share για να δω πατώντας αυτό. Να το στείλεις με Bluetooth, ok, δεν μας ενδιαφέρει. Πάρα πολύ καλό. Αυτό πάνω, τι θα μπορούσε να κάνει, το βλέπεις όλη την οθόνη. Μπορείτε να κάνετε περικοπή. Μπορείτε, για να δοκιμάσω να δω αν το σώσω σαν wallpaper, αν θα το δεχτεί. Δεν το είχα κάνει αυτό μέχρι σήμερα. Πάμε λοιπόν στην αρχική οθόνη. Εντάξει, δεν το βλέπει το wallpaper, δεν μας νοιάζει και τόσο πολύ. Ένα άλλο που μπορεί να κάνετε, εάν θέλετε να παραμετροποιήσετε λίγο το Android Box αυτό, είναι να πατήσετε αυτά εδώ που λέει Themes και να διαλέξετε ένα άλλο theme που μπορεί να σας αρέσει καλύτερα. Ας βάλουμε με το κόκκινο, Application, για να μπορέσει να το πάρει. Θα πρέπει να το πήρε για να δούμε μπροστά. Να το, τώρα έχουν γίνει όλα κόκκινα. Αν δείτε μπροστά, έχει κάποιες εφαρμογές. Αυτές τις εφαρμογές έχω επιλέξει εγώ. Είναι 7-8 εφαρμογές που έχω βάλει. Για να τις μετρήσουμε κιόλας. 1, 2, 3, 5, 7, 9. Είναι 9 εφαρμογές. Αν για οποιοδήποτε λόγο, πηγαίνοντας εδώ στο More Applications, θέλετε να βάλετε κάποια εφαρμογή μπροστά, ας πούμε το παιχνίδι που βάλαμε τώρα, σας ανοίγει ένα μενού που σας δείχνει τις εφαρμογές που είναι πάνω-πάνω. Αυτές που βλέπετε εσείς, τις συντομεύσεις που βλέπετε πρώτες. Αν θέλετε να βάλετε το παιχνίδι αυτό που κατέβασε, που είναι αυτό εδώ, να το κατεβάσετε και να το ανεβάσετε πάνω, το ανεβάζετε και κατεβάζει αυτόματα τις ρυθμίσεις που τις είχα πάνω, τις κατεβάζει κάτω. Οπότε στην ουσία πάντα δεν θα μπορείτε να ξεπεράσετε 2, 4, 5, 7, τα 9 εικονίδια μπροστά. Για να πάμε λοιπόν τώρα στην αρχική οθόνη. Βλέπετε ότι αρχίζουμε από εκεί που είχαμε μείνει. Θα μπούμε λίγο να δούμε Netflix. Βλέπετε έχει ήδη τις ταινίες. Ας πατήσω με το The Dark Knight. Ok, play. Μια χαρά. Να το προχωρήσω και λίγο, δεν πρόκειται να κάτσουμε να δούμε όλη την ταινία, απλά να πάρετε μια ιδέα. Παίζει σημασία και πόσο σήμα έχετε, γιατί αυτό παίζει από ίντερνετ. Θα μιλώσω λίγο. Τώρα έχουμε πετύχει ένα σκοτεινό πλάνο, θα πάμε σε πιο... Ωραία. Βλέπετε, παίζει και υπότιτλους. Μπορείτε να δείτε την ταινία μια χαρά, χωρίς κανένα θέμα. Φεύγουμε και από Netflix. Θα πάμε στην αρχική οθόνη. Δείξαμε USB, δείξαμε φωτογραφίες, δείξαμε παιχνίδια. Σας είπα για τα θέματα, σας είπα για τις συντομεύσεις. Αυτό που δεν έχουμε δείξει ακόμα
είναι το mirroring. Τώρα πόσοι θα χρειαστείτε το mirroring δεν το ξέρω, πιθανόν κανένας, γιατί από τη στιγμή που τα έχετε όλα στην οθόνη σας δεν έχετε κανένα λόγο να κάνετε mirroring το κινητό σας στην οθόνη. Παρ' όλα αυτά θα δοκιμάσω να σας δείξω πώς ακριβώς δουλεύει. Πατάμε το Phonecast εδώ. Θα πρέπει να διαλέξουμε και από το κινητό μας την ανάλογη, να πατήσουμε το ανάλογο κουμπί Android Cast, γιατί το δικό μου είναι Android, και περιμένουμε να συνδεθεί. Θέλει λίγο χρόνο. Τώρα βλέπετε ό,τι βλέπω στο κινητό μου κανονικά. Ok, και εδώ μπορώ να βάλω, ας πούμε, YouTube, μια χαρά, να φορτώσει λίγο το δίκτυο, να βάλω μια συνέντευξη του Νίκου του Ρίζου, να γυρίσω και το... Μια χαρά παίζει, το κλείνουμε γι' αυτό, πατώντας εδώ την τελίτσα και exit, θα φύγει εντελώς. Αν για κάποιο λόγο κάποια από τις εφαρμογές που έχετε βάλει δεν σας αρέσει, μπορείτε να πατήσετε εδώ στο More Applications, να κατέβετε χαμηλά και έχει μια επιλογή που λέγεται Uninstall. Θα πατήσετε εκεί, είναι ό,τι έχω βάλει εγώ, ό,τι έχω εγκαταστήσει από μόνος μου. Όπου πατήσω, αν το πάω πιο κοντά, έχει ένα μικρό κάδο, αν πατήσω κάπου πάνω θα το σβήσει. Έσβησε. Κάνετε δηλαδή κανονικά ό,τι θα μπορούσατε να κάνετε και από ένα κινητό. Αν δεν θέλετε έτσι, μπορείτε πάλι να μπείτε στο More Applications, να βρείτε την εφαρμογή της Google Play και από εκεί να πάτε στις εφαρμογές που έχετε εγκαταστήσει στο box και από εκεί πέρα να κάνετε το uninstall. Τώρα εμένα μου έχει βάλει και κάποιες αναβαθμίσεις. Θα πάμε εδώ πέρα στις install εφαρμογές και από εδώ πέρα μπορείτε να κάνετε όποια εφαρμογή θέλετε. Μπαίνω εγώ μέσα σε μία, να την κάνετε uninstall και να την βγάλετε. Σε μια τέτοια συσκευή δεν θα μπορούσε να λείπει το mail μας. Το έχω βάλει εδώ. Έτσι, εάν έχετε κάπου ελεύθερο χρόνο, θα μπορείτε να τσεκάρετε να στείλετε κάποιο γρήγορο mail ενώ είσαστε στο αυτοκίνητο. Το MMB υποστηρίζει και φωνητικές εντολές, είτε πατώντας το κουμπί από την οθόνη, είτε από το χειριστήριο από το τιμόνι μας. Θα το πατήσω εγώ τώρα από την οθόνη. Weather Πειραιούς. Right now, it's 18 degrees and mostly sunny there. Today, it'll be cloudy, with a forecast high of 18 and a low of 14. And tomorrow, there will be showers. Δουλεύει πάρα πολύ καλά. Στο τέλος σας άφησα το Chrome. Μπορείτε να μπείτε, να διαβάσετε τα νέα, να σερφάρετε, να μπείτε σε ένα ρεπορτάζ. Παίζει αρκετά καλά, όπως θα δείτε και εσείς. Μάλιστα δοκίμασα και να κάνω και κάποιους αγώνες που βρήκα στο internet live streaming και παίζει φανταστικά χωρίς να κολλάει και μπορείτε απροβλημάτιστα να παρακολουθήσετε και ένα αγώνα από το αυτοκίνητό σας. Φτάνουμε σιγά σιγά προς το τέλος αυτού εδώ του review. Πριν κλείσουμε, θα ήθελα να σας δείξω πώς μπορείτε να μεταφερθείτε στο περιβάλλον του αυτοκινήτου. Π.χ. εγώ θα πατήσω τώρα, δεν το βλέπετε εσείς, θα πατήσω το κουμπί που είναι ο χειρισμός του air condition και αν θέλω να ξαναμπω στο περιβάλλον του αυτοκινήτου θα πατήσω το GPS, το κουμπί του GPS και θα με βγάλει μια χαρά πάλι στο Android Box. Ήρθε η ώρα για τα τελικά συμπεράσματα. Όπως ήδη ξέρετε, το Android Box αυτό το χρησιμοποιώ αρκετές ημέρες έτσι ώστε να μπορέσω να διαπιστώσω αν έχει τυχόν προβλήματα. Μέχρι τώρα δεν έχω βρει κάτι να με έχει ξενήσει, είναι όλο καλά. Πολύ σημαντικό είναι ότι η τιμή του τώρα που παίζει εκεί 210-220 είναι αρκετά ανταγωνιστική, γιατί για να πάμε σε κάτι τέτοιο στην Ελλάδα θα χρειαστούμε τα διπλάσια και τα τριπλάσια λεφτά για να κάνουμε αυτά που κάνουμε αυτό το Android Box.
για μένα είναι μονόδρομος η λύση να πάμε σε μια τέτοια επιλογή για να μπορέσουμε να έχουμε μια σύγχρονη Android πλατφόρμα στο αυτοκίνητό μας και να μπορέσουμε να κάνουμε ό,τι θα θέλαμε ή ό,τι θα μπορούσαμε να κάνουμε και με το κινητό μας. Εξίσου σημαντικό είναι ότι δεν έχει να κάνει με το αν χρησιμοποιείτε iPhone ή Android, παίζει πάρα πολύ καλά. Το τι συσκευή όμως έχετε στα χέρια σας δεν έχει να κάνει καθόλου, γιατί το κινητό μας, είτε είναι iPhone είτε είναι Android, δεν θα το χρησιμοποιήσουμε καθόλου. Ο μοναδικός τρόπος που θα έχει μια σύνδεση το κινητό με την οθόνη είναι να κάνουμε το mirroring. Από εκεί και πέρα το μόνο που θα χρειαστεί να κάνουμε από το προσωπικό μας τηλέφωνο είναι να δώσουμε ίντερνετ στο box. Μέχρι εκεί. Η συσκευή είναι αυτόνομη, δεν θα χρειαστεί μετά να ασχοληθείτε ξανά. Όσοι δεν έχετε GPS θα σας σώσει. Θα σταματήσετε πια αυτή την γκατάρα με τα καλώδια Android Auto, βάλε, βγάλε, δεν θα χρειαστεί καθόλου. Με το μπαίνετε στο αυτοκίνητό σας, θα ανοίγετε το hotspot, θα συνδέετε το box στο αυτοκίνητο ή αν θέλετε μπορείτε να το αφήσετε πάνω συνδεδεμένο και θα έχετε μόνιμα όποια στιγμή χρειαστείτε χάρτες, πατάτε στους χάρτες και είστε κομπλέ. Δεν θα χρειαστεί να κάνετε το παραμικρό. Μας λύνει εξίσου τα χέρια το ότι έχει GPS αυτόνομο, το οποίο παίρνει, δεν χρειάζεται να ανοίγουμε τοποθεσία από το κινητό και να θέλετε να ανοίξετε τοποθεσία, δεν θα δουλέψει, παίζει μόνο με το δικό του GPS. Δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Θα χαρώ πολύ να απαντήσω σε ό,τι ερωτήσεις έχετε για τη συσκευή αυτή. Ένα like στο βίντεο αυτό και ένα subscribe στο κανάλι με βοηθάει πάρα πολύ να συνεχίσω αυτή την προσπάθεια που έχω ξεκινήσει. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.